3 μήνες. Αυτό είναι ρεκόρ. Αυτό είναι ρεκόρ. Συγχαρητήρια, Δεσποινή Σπένη. Σας ευχαριστώ, κύριε Σαγενίδη. Μα δεν καταλαβαίνω. Πώς τα καταφέρατε. Και δει τόσο σύντομα. Ζήτημα γνώσεως της ανθρώπινης ψυχολογίας. Μόνον. Και ζήτημα του να εμπνέει στον ενθουσιασμό. Εκπληκτικό. Σας έλειψα. Δεν φαντάζεστε πόσο, Δεσποινή Σπένη. Η γραμματέας μου είπε πως θέλετε να αναλάβετε και την επόμενη αποστολή. Έτσι είναι. Στόχος? 2 μήνες. Ανυπομονώ. Να περάσουν. Δεσποινή Σπένη. Κύριε Σαγενίδη,